Καλησπέρα παιδιά, τι κάνετε, εύχομαι να είστε όλοι καλά. Η Νάρης εδώ πέρα παρόλα αυτά. Λοιπόν, σήμερα το σημερινό μας θέμα θα μπούμε έτσι κατευθείαν στο ψητό, να μην καθόμαστε και ασχολούμαστε με τις πιο μαλακίες. Λοιπόν, στο σημερινό βίντεο θα έχουμε ως θέμα ένα πράγμα που το βλέπω παντού, που είναι τα Hello Elites. Για όσοι δεν ξέρουν τι είναι αυτά, είναι τα σχετικά Elite Pass Season 1, Season 2, 3, 4 και πάει λέγοντας. Λοιπόν, και με αυτά λένε θα βγούνε. Εντάξει, τώρα το πότε δεν το ξέρουμε πάνω κάτω, αλλά από αυτά που έχω ακούσει κάτι λένε Νοέμβριο με Δεκέμβριο, εκεί πέρα λέγει 21 με 31 Δεκεμβρίου του 2022, εντάξει είναι παλιά φώτο, τώρα το έχουν βγάλει αυτό. Και σχετικά με αυτό το θέμα, τι θέλω να σας πω. Εντάξει, ζω όλα καλά. Πάμε πίσω στο βίντεο. Θέλω να μου πείτε κυριολεκτικά πόσο μαλάκες πρέπει να είστε από το 1 μέχρι το 10. Για ποιο λόγο ξέρω εγώ να θέλει. Εντάξει, το έχει βγάλει, θα μου πεις άλλα σερβερ, αλλά δεν γίνεται κάτι να έχει τόσο πολύ καθυστέρηση έναν χρόνο. Θα μου πει τώρα είναι 9 μήνες, οκ, πάει για ένα χρόνο, γιατί ένα χρόνος πέφτει, οπότε δεν γίνεται να έχει κάτι που να έχει βγει σε ένα άλλο σερβερ να έχει αργήσει ένα χρόνο. Καλά, εντάξει ρε μπρο, θα μου πεις Garena Free Fire είναι, οκ, καταλαβαίνω. Αλλά και εσείς έχετε πέσει κορόιδα από άλλους tiktokers τους οποίους ανεβάζουν τα ίδια βίντεο που λένε ότι θα βγουν τα Hell of Elite, πως λέγονται. Και αυτό δεν έχετε καταλάβει μάλλον, ότι το κάνουν για τα views. Για τα views, για τα likes και για τα follows. Και αν είναι από YT το κάνουν για τα subscribe. Από τη στιγμή που πάνε και βλέπουν, θυμούνται τα Hello of Elites, πως καταλέγονται, ναι θα τα πω Hell of Elites, γιατί μάλλον έτσι πρέπει να προφέρετε. Πάνε και βλέπουν τα περσινά βίντεο και βλέπουν εκεί τα views που παίρνανε. Είχαν βάσει μέχρι και εγώ ένα, πίστηκα εκείνη τη στιγμή, αλλά τώρα πια δεν. Και έβλεπαν τα views εκεί πέρα, τα followers πως πήγαιναν και σου λένε ρε μπρο, εγώ να μην ανεβάσω ένα τέτοιο, να δω πως θα πάει. Βέβαια, το ανεβάζει ένας, θα το ανεβάσει κι άλλος. Θα το θυμίσει τον ένα, θα το θυμίσει τον άλλον και αυτός το κάνει viral. Θα είναι ένας, θα το πάρει 3 million views, το μάθει όλος ο κόσμος, θα υπάρχουν κι άλλα κοροϊδά, θα το ανεβάσουν, θα παίρνει αυτός τα follows και όλοι βγαίνουν τα κοροϊδά. Αυτό ξέρετε πως λέγεται, αυτό λέγεται business. Αν ήταν έτσι η Garena θα ανέβαζε story όπως είχε κάνει τότε με τους criminals ώστε θα ξανάρθουνε. Θα είχε ανέβασει η ίδια story που θα έλεγε ότι θα έρθουν τα Hell of Elites. Okay. Αλλά τώρα πια δυστυχώς άμα πάτε να ψάξετε στο Instagram Garena Free Fire, Europe Official και τέτοια ναι σχετικά, δυστυχώς δεν θα σας βγάλει κάτι, καθώς μετά το 2000, με το που μπήκε το 2023 μία-δύο μέρες από όσα έμαθα έφαγε ban ή delete, το έκαναν delete οι ίδιοι, γιατί από όσο έβλεπαν και οι ίδιοι δεν πήγαινε ρε φίλε και δεν βγάζανε τα ποσοστά χρημάτων και παρατηρούσαν ότι τα άλλα servers παίρνανε τα τετραπλάσια έως και 20πλάσια και σου λένε ρε μπρο μου, τζάμπα το έχουμε αυτό, γιατί να ασχολιόμαστε με αυτό, γιατί να μην πάμε κάπου που να παίρνουμε τα τετραπλάσια λεφτά. Και όπως έχετε δει από πολλούς tiktokers, το game το έχετε καταλαβεί ότι είναι pay to win. Μου έχει βγάλει Garena την Σόνια και μπορεί το κάθε μποτάκι να με φάει. Εντάξει, θα μου πεις ρε φίλε, αυτό το κάνουνε, είναι λογικό ρε φίλε, γιατί υπάρχουν και αδύναμοι παίκτες, τους οποίους θέλουν να νιώσουν, να χαϊπαριστούν, ώστε να μείνουν ρε φίλε στο FF. Όταν το βλέπουν ότι πάει καλά, θα την δυναμώσουν για άλλη αυτή την παίκτρια. Αλλά όταν βλέπουν ότι πέφτει πληθυσμός, θα χαλάσουν το skill, κάτι θα το μειώσουν. Ή απλά παίζει να μην είσαι καν 5 δευτερόλεπτα, μπορεί να είσαι 2 δευτερόλεπτα. Καλά, μου πεις μαλακία. Αλλά θα κάνουν τα πάντα ώστε να ξαναπάρουν τον κόσμο πίσω. Τέλος πάντων, σχετικά με τη Σόνια θα δυσκολεύει τους καλύτερους και μέχρι ξέρω εγώ και οι καλύτεροι θα μπορούν να χάσουν από τους χειρότερους. Κάτι ακόμα σχετικά με αυτό, τώρα πια δεν βασίζεται όπως παλιά που άμα έπαιζες καλά είχες το win. Τώρα μπορεί άλλος να μου βάλει καλούς character και να πάρει το win μόνο από τους characters. Νομίζω αυτό το έχετε παρατηρήσει. Μία είναι και η Σόνια, ο Δημήτρη και ναι, ισχύει και αυτό τέλος πάντων. Που πείτε μου μια φορά που να έχεις μπει ένα BR και να μην έχεις πετύχει ένα άτομο που να μην έχει Σόνια. Πείτε μου μια φορά θέλω ρε μπρο, μια φορά.
Πίσω στο θέμα μας, λοιπόν, σχετικά με τα Hell of Elites. Ήθελα να πω ότι κάτι ακόμα, ρε φίλε, για μας καλό, εμείς που έχουμε τα παλιά Elite Pass, δεν χάνουμε, να πω έτσι, τη φήμη μας ως και καλά ότι θα ξαναβγούν πίσω, δεν θα φαίνεται ότι είμαστε OG και τέτοια. Θα φαίνεται, γιατί εάν τώρα λέω εγώ, εάν βγούνε, θα μας δώσει και γκαρένα όπως έκανε και στα άλλα servers, θα μας δώσει τα χρυσά Elite Pass. Season 1, Season 2. Ό,τι έχεις από παλιά θα τα πάρεις. Έχω εγώ Season 1, Season 2, θα πάρω και τα χρυσά. Season 2 मेरे भाई, Black Light Pass Season 2 भाई, yes भाई क्या मिला ये, बाप रे Season 1, 2, 3, 4. Και ξαναλέω, για να τα πάρετε αυτά τα Elite Pass θα πρέπει να τα έχετε από τώρα, για παράδειγμα. Να τα έχετε από παλιά, πώς το πω, πριν βγουν στο Lucky Royale. Οπότε για εμάς τους παλιούς παίκτες που έχουμε αυτά τα Elite Pass, καλού κακού, έχουμε ακόμα να λέμε ότι τα έχουμε από παλιά. Μόνο και μόνο από αυτό. Εγώ να σου πω την αλήθεια, φυσικά και θα χαρώ πολύ, εκτός αν τύχει και δεν μας τα δώσουν. Τότε δεν ξέρω, μπορεί να το σκεφτώ να πουλήσω για το άγμα, μπορεί να τα παρατήσω όλα. Είναι κρίμα, ρε φίλε, απλά είναι κρίμα. Αλλά όπως και να έχει, τελειώνεται οι TikTokers, YouTubers να ανεβάζετε βίντεο και να λέτε ότι θα βγούνε. Δεν είναι καθόλου 100% σίγουρο. Είναι 5% σίγουρο θα βγούνε και το άλλο είναι τα 5% ότι δεν θα βγούνε. Εντάξει, θα μου πεις, μια πιθανότητα είναι. Μπορεί αυτή τη στιγμή να λέω ότι είναι το 95%, αλλά μπορεί που ξέρεις μπορεί να βγούνε. Ούτε εγώ δεν λέω ότι είμαι σίγουρος. Απλώς σας είπα ότι εάν βγούνε, θα πάρω προσωπικά εγώ, κάποιοι άλλοι TikTokers που ξέρω, θα πάρουμε Season 1, Season 2 Elite Pass, αλλά θα είναι χρυσά όπως είπα. Επίσης σταματήστε κάτω από τα comments να γράφετε RIP OG players και τέτοια. Εάν μας δώσει τα χρυσά Elite Pass δεν υπάρχει η λέξη RIP OG players, παραμένει η λέξη μια χαρά είμαστε. Ένα ακόμη καλό νέο είναι ότι όταν πάρουμε εμείς, για παράδειγμα εγώ, μόλις πάρω τα χρυσά Elite Pass, μου στείλει εμένα κανένα gift την κανένα και μου λέει ότι πήρες τα χρυσά Elite Pass, αυτό αυτομάτως ξέρουμε ότι θα έρθουν και τα κανονικά στο Lucky Royale. Τώρα το πόσο θα πάρει, μπορεί να πάρει πιστεύω έως και μια εβδομάδα, άντε 2 εβδομάδες το πολύ το max. Κάπου εδώ έφτασε στο τέλος του βίντεο και ήθελα να σε ευχαριστήσω για όλα. Κάντε ένα sub και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.